Γιώργος Λεμός έχει δύο μεγάλες αγάπες, τη θάλασσα και τη μουσική. Με τη μουσική ζωγραφίζει τα συναισθήματά του και ανιχνεύει τα δικά μας. Ο Γιώργος δεν φοβήθηκε, ο Γιώργος τόλμησε, ο Γιώργος αποφάσισε ότι θέλει και μπορεί να είναι ο συνθέτης που ονειρευότανε και ο συνθέτης που αξίζει να είναι. Και τα κατάφερε καταπληκτικά. Και κλείνω πάντα τα μάτια μου όταν ακούω τη μουσική σου. Γιώργο μου, σε ευχαριστούμε. Εσύ είσαι ένας αϊθαλής έφηβος και υποκλίνομαι στη μουσική σου. Το έργο σου, Γιώργη, το ταξίδι ξεκινά και ξετυλίγεται αναλύοντο, μεταφέροντας συναισθήματα, εικόνες, λέξεις, φωνές που διαρκώς ανανεώνονται και μεταβάλλονται σε ένα αέναο δικό τους κόσμο, όπου δεν χωράει κατήφια. Όταν άκουσα τη μουσική του, κατάλαβα ότι αυτό που πετυχαίνει είναι να χαρίζει ένα τόπο στο όνειρο του καθενός για να κατοικήσει. Εγώ τον ευχαριστώ για αυτό το υπέροχο μουσικό ταξίδι που μας χαρίζει. Ελπίζω να είναι πάντα γερός και δημιουργικός και να μας ταξιδεύει με τη μουσική του σε τόπους ονειρικούς που θα χωρέσουν και εμάς και τις ψυχές μας. Αν γίνει κάποια στιγμή στο έργο που θα πάμε να το κάνουμε στο Hollywood, γιατί και εμείς έχουμε να κάνουμε κόντρα στο Steven Spielberg, θα σου βάλω εσένα να γράψεις τη μουσική. Θα σου βάλω εσένα, οπότε εγώ θα κάνω σκηνοθεσία και θα κάνω τη μουσική επένδυση.